Θέλουμε να ξεκινήσουμε. Θα ήθελα καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την τεράστια τιμή που δεχτήκατε να με δείτε. Θα μιλήσουμε για τον πατέρα σας, τον Δημήτρη Γκόγκο, ή αλλιώς Μπαγιατέρα. Ένας άνθρωπος ο οποίος μεγαλούργησε στη ρεμπέτικη σκηνή, έμεινε για πάντα στις μνήμες μας ως τεράστιος μουσικός και τραγουδιστής. Η συνέντευξη όμως θα αναδοθεί ως επιτοπλίστων σε μια άλλη πτυχή της ζωής του, που για πολλούς είναι κρυφή, που είναι η σχέση του με την ελληνική πάλη. Τι γνωρίζετε για αυτή τη δραστηριότητα, πόσα χρόνια ασχολήθηκε και πόσες διακρίσεις είχε? Από ό,τι γνωρίζω, ο πατέρας μου ασχολήθηκε από πολύ νεαρή ηλικία με τον αθλητισμό, συγχρόνως φυσικά και με τη μουσική. Δυστυχώς, εγώ σε ηλικία 20 ετών έφυγα από Ελλάδα και έτσι η επαφή μας με περισσότερες λεπτομέρειες πάνω σε αυτό το θέμα δεν είναι μεγάλη. Γνωρίζω ότι ασχολήθηκε με την ελληνορωμαϊκή πάλη και ότι είχε πάρει κάποια βραβεία πάνω σε αυτό, αλλά παρετέρω δυστυχώς οι γνώσεις. Ασχολήθηκε από μικρός. Από μικρή ηλικία, από 17 χρονών από ό,τι ξέρω. Πριν ασχοληθεί με την τραγούδι. Και με τη μουσική, ερασιτεχνικά φυσικά, είχε ασχοληθεί από μικρή ηλικία, αλλά όχι τόσο όσο με τον αθλητισμό. Ασκούσε παράλληλα τη μουσική διαδρομή με τον αθλητισμό. Μέχρι ένα διάστημα, ναι. Πώς κατά τη γνώμη σας ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει στο λαϊκό ρεμπέτικο χώρο, με ό,τι αυτό συμπάρει και την πρώτη εποχή, κατάφερε να ασχοληθεί με την πάλη και εν τέλει να κάνει και πρωταθλητισμό? Πιστεύω ότι θα ήθελε να ξεφύγει από την καθημερινότητα, λόγω του ότι ήταν μεγάλη οικογένεια, 22 παιδιά όπως γνωρίζετε ίσως, και αυτό τον βοηθούσε να φεύγει μέσα από την οικογένεια και να ασχοληθεί με κάτι που του άρεσε, το οποίο ήταν ο αθλητισμός και η μουσική. Η κοινωνία τότε ήταν δύσκολη. Η κοινωνία ήταν πολύ δύσκολη και υπήρχε και μεγάλη φτώχεια. Και οι γονείς του πατέρα μου είχαν κάποια κοινωνική θέση. Ο πατέρας του ήταν δημόσιος υπάλληλος στο λιμεναρχείο Πειραιά. Λιμενάρχης. Και ήταν και πιο εύκολο να δεχτεί την ασχόληση του με τον αθλητισμό. Ναι, φυσικά. Πιστεύετε ότι οι εμπειρίες που αποκόμισε από την πάλη τον βοήθησαν στη συνέχεια της ζωής του σε όποια δύσκολη στιγμή του συνέβη? Πιστεύω ότι ο αθλητισμός και η μουσική βοηθάνε πάντα έναν άνθρωπο να προχωρήσει στη ζωή του. Τον γαλούχησαν δηλαδή ώστε Τον γαλούχησαν για τη συνέχεια. Γι' αυτό που τον περίμενε το τραγικό τέλος, να χάσει το φως του. Μια και αναφερθήκαμε σε αυτές τις δυσκολίες. Και θέλω να σας πω ότι και τυφλό που τον θυμάμαι εγώ, που ήμουν 15 χρονών, 16, θυμάμαι ότι είχε δημιουργήσει μόνος του ένα σαν στούντιο, θα το λέγαμε. Είχε ένα μονόζυγο δηλαδή στην αυλή, είχε γάντια πάλης και θυμάμαι ότι έβγαινε στην αυλή και ασχολείται μόνος του με αθλητισμό. Έκανε γυμναστική, πήγαινε στο μπάρα, τι λένε. Ναι. Παρόλο του ότι ήταν τυφλός. Είχε όρεξη. Πάντα. Γιατί το είσαι το χαμόγελό του προφανώς? Το χαμόγελό του δεν το έχασε ποτέ. Το χαμόγελό του, όπως λέει η μητέρα μου, το έχασε μόνο για ένα χρόνο όταν είχε χάσει το φως του και κάθε βράδυ τον δένανε γιατί φοβόντουσαν μήπως αυτοκτονήσει. Στο χρόνο επάνω όμως είπε στη μητέρα μου, μη φοβάσαι, από εδώ και πέρα το πήρα απόφαση και θα παλέψω. Και αυτή η πρώτη αντίδραση προφανώς ήταν επειδή είχε μια έντονη ζωή και δυσκολεύτηκε να πιστέψει ότι... Φυσικά είχε μια πάρα πολύ έντονη ζωή ο πατέρας μου. Είχε ζήσει 5 ζωές πριν πεθάνει και πριν χάσει το φως. Αλλά αυτά δεν του πολύ έντονη ζωή. Αλλά δεν μετάνιωσε ποτέ για τίποτα. Δηλαδή έκανε στη ζωή του. Πάντα το έλεγε. Λες και ήξερα ότι κάτι θα μου συμβεί και ήθελα να χορτάσω τη ζωή. Η σχέση των γονιών σας ήταν ιδιαίτερα μοναδική και δυνατή. Πάρα πολύ. Ποιο ήταν το συστατικό που κράτησε αυτούς τους δύο ανθρώπους συνωμένους μέχρι το τέλος? Η αγάπη και η συμπόνια. Η μάνα μου μεγάλωσε χωρίς γονείς. Και ήταν μόνη της στον κόσμο. Και φυσικά όταν
η πεθερά της τη γνώρισε τυχαία και τη ζήτησε να παντρευτεί τον πατέρα μου και να μην μπει σε μια οικογένεια έτοιμη, αυτό χαροποίησε τόσο τη μητέρα μου που αισθάνθηκε ότι είχε μια οικογένεια αληθινή. Ήταν έτοιμη να... Και ήταν έτοιμη να θυσιαστεί, γιατί θυσιάστηκε. Γιατί αναγκαστήκαν όλοι να τα πουλήσουν, το σπίτι τους, για να κάνει επέμβαση στο πατέρας μου, τα διπλά τους, όλα τους, και βρεθήκαν στο μηδέν όπως πολλές οικογένειες τότε, στον πόλεμο. Στα πόσα χρόνια όταν ήταν μαζί τυφλό του πατέρα σας? Δεν ήταν 4 χρόνια. Δηλαδή θα μπορούσε να ήταν... Ναι, στο οφθαλμιατρίο Αθηνών που είχε πάει, ο αρχίατρος εκεί την είχε πάρει ιδιαίτερα τη μητέρα μου και τη ρώτησε: παιδάκι μου, τον αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο, τον πήρες από αγάπη, έχεις οικογένεια, έχει οικογένεια? Ο άντρας που έχει οικογένεια. Άστον, της είπε, γιατί θα δυστυχήσεις, δεν πρόκειται να ξανά. Ξέρετε τι του είπε η μάνα μου? Αν ήταν ο δικός σας γιος, θα συμβουλεύατε την κόρη, γιατί νύφη σας τα ίδια. Της είπε: καλό κουράγιο να έχεις. Αυτό της είπε. Αν και δεν νομίζω να φτάσει και κουράγιο, γιατί προφανώς τον αγαπούσε πολύ. Τον πονούσε. Ήταν καλός και καλός πατέρας. Σαν πατέρα πόσο το χαρακτηρίζετε τον Δημήτρη Γκόγκο? Άρεστος πατέρας. Μας έπαιρνε παιδιά, μας πήγαινε στη θάλασσα, στον κινηματογράφο, στο θέατρο. Μας έγραφε και μας έλεγε παραμύθια, τα οποία έχει δημοσιεύσει κιόλας στον Νίκο Γαϊτάνο. Ήταν άριστος πατέρας. Ποτέ δεν είχε χάσει το χαμόγελό του. Ποτέ δεν τα έβαζε κάτω και στις δύσκολες στιγμές που δεν είχαμε τίποτα, πάντα ήταν χαμογελαστός. Και αισιόδοξος. Πολύ αισιοδοξία. Πού την έβρισκα? Εγώ σήμερα, αν με ρωτήσετε, δεν είμαι τόσο αισιόδοξη. Με αυτά που βλέπω και ακούω, εκείνος δεν είχε χάσει ποτέ την αισιοδοξία. Πάντα κοίταγε μπροστά. Πάντα έκανε χιούμορ για τον εαυτό του, για την αναπηρία του. Πήγαινε στον καθρέφτη μπροστά και έλεγε: σήμερα είμαι πολύ χλωμός. Πάντα. Κάποτε το λαϊκό τραγούδι εξέφραζε και το καημό για την αγάπη, τον πόνο, την ξενιτιά, τον έρωτα. Στεκόταν δίπλα στο λαό ότι... Ξέρετε όμως γιατί? Σας δίκοψα. Ναι. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι λαϊκοί που γράψαν αυτά τα τραγούδια, είχαν εμπειρίες ζωής, τα είχαν ζήσει όλα αυτά που γράφουν. Οι σημερινοί άνθρωποι που γράφουν μουσική είναι χορτασμένοι. Και από το σπίτι τους και από τη ζωή τους. Τα έχουν όλα, σχεδόν. Δεν έχουν τις εμπειρίες και αυτό που ζήσαν οι παλιοί, οι ρεμπέτες, οι λαϊκοί αυτοί οι άνθρωποι. Γι' αυτό αυτά τα τραγούδια που είναι 50 και 60 και 70 χρονών ζουν μέχρι σήμερα. Πείτε μου ποιο τραγούδι που γράφτηκε πριν 10 χρόνια το θυμάται κάποιος. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω είναι και η κοινωνία σήμερα, ο κόσμος έχει ανάγκη από τέτοια τραγούδια. Και καταφύγιο βρίσκει στα παλιά τραγούδια, δεν βρίσκει στα καινούργια. Γιατί τα ακούσματα αυτά μιλάνε μες στην καρδιά του ανθρώπου. Να τα σημερινά ακούσματα μπαίνουν από το ένα αυτή και βγαίνουν από το άλλο. Δεν έχουν βάθος, δεν έχουν ζωή αυτά τα τραγούδια τα σημερινά. Έτσι πιστεύω. Ο κόσμος είναι έτοιμος σήμερα να δεχτεί τέτοια τραγούδια. Ναι, αλλά δεν υπάρχουν συνθέτες που θα το δώσουν. Όλοι κοιτάνε το εύκολο τραγούδι. Θα μου πεις, και οι τότε άνθρωποι θα θέλανε να κάνουν σουξές στα τραγούδια τους, αλλά αυτά που γράφανε ήταν εμπειρία ζωής. Δεν ήταν ψεύτικα. Δεν ήταν ψεύτικα. Και είχαν κάποια μαγεία, κάποια λυρικότητα, κάποιο πόνο βγάζουν από μέσα τους. Έτσι πιστεύω. Μάλιστα. Έχει ανάγκη η κοινωνία σου και νέους Δημήτρης Γκόγκους και Βαβακάρης και Κιτσάνη. Οπωσδήποτε. Γι' αυτό μείναν να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι που γράψαν αυτά τα τραγούδια. Η συμβουλή που θα δίνετε στη νέα γενιά ποια είναι? Γιατί ξέρουμε ότι τις δυσκολίες που έχουμε για μπροστά μας, θεωρείται βασικά ότι ο αθλητισμός θα μπορέσει να βοηθήσει τη νέα γενιά ώστε να βρει διέξοδο. Να σταθεί στα πόδια της. Ο αθλητισμός και συγκεκριμένα πάλι. Κατά μεγάλο βαθμό βοηθάει γενικά. Αλλά και η νεολαία που ασχολείται με αυτό, φαντάζομαι κάποια στιγμή θα δυνατεί και θα λέει: εγώ προσπαθώ και δεν υπάρχει κάποιος δίπλα να με βοηθήσει. Γιατί πολλά παιδιά είναι που θέλουν να ασχοληθούν και για οικονομικούς λόγους δεν μπορούν να συνεχίσουν.
Η αλήθεια είναι αυτή. Υπάρχουν χορηγοί, βοηθάει το κράτος. Έξω βοηθάνε στο εξωτερικό. Γι' αυτό παίρνουν τα πιο χρυσά. Τα πιο πολλά χρυσά στους Ολυμπιακούς. Εδώ ποιος βοηθάει? Φυσικά, αν αγαπάς κάτι πάρα πολύ, το προσπαθείς και μόνος σου όσο γίνεται. Και πιστεύω ότι ο εθνικισμός βοηθάει τους νέους ανθρώπους να μένουν μακριά από άλλα πράγματα. Όπως είναι τα ναρκωτικά ή όπως είναι διάφορα άλλα. Τον πατέρα σας πιστεύετε ότι το βοήθησε να ασχολήσει με την πάλη για να τα ξεπεράσει όλα? Ναι. Πιστεύω, ναι. Πώς θα χαρακτηρίζετε, να φτάσουμε στο τέλος, τον πατέρα σας με 2 λόγια? Μαχητή. Ποτέ δεν τα έβαλε κάτω. Και ποτέ δεν δέχτηκε να του βάλουν, πώς να το πω, να του πούνε, του λέγανε θα μου δώσεις ποσοστά για να σου γράψω αυτό το τραγούδι, για να σου επιτρέψω να το βγάλεις. Δεν το έκανε. Ή θα αλλάξεις αυτό το στίχο. Θυμάμαι μικρή που ήμουνα, πηγαίναμε στο Λαμπρόπουλο, τότε εκεί μέσα ήταν η υπεύθυνη της Κολούμπια. Και του λέγανε μπαγιατέρα, αυτό δεν πάει, δεν κολλάει. Πάτε να, τους έλεγε. Εγώ έτσι το θέλω, άμα δεν το θέλετε, μην μου το γράψετε ποτέ. Δεν συμβιβαζόταν. Γι' αυτό φυσικά το κάνανε όλοι πέρα. Ήταν συμβίβαστος. Εγώ λέει και να πεθάνω στην ψάχα δεν με ενδιαφέρει. Θα παλέψω στο πεζοδρόμιο να μεγαλώσω τα παιδιά μου. Αυτός ήταν ο πατέρας. Θα μπορούσε να ζήσει καλύτερα αν είχε αλλάξει λίγο το χαρακτήρα του. Αλλά δεν δέχτηκε ποτέ. Νομίζω ότι δεν το μετάνιωσε αυτό. Όχι, ποτέ δεν το μετάνιωσε. Και σήμερα το καταλαβαίνω. Τότε του έλεγα γιατί εδώ κάνε, άλλαξε το να το βγάλεις μετά. Εσύ θα μου πεις, εγώ ξέρω τι λέω, εσύ είσαι μικρή, δεν ξέρεις. Τώρα πλέον καταλάβατε και εσείς. Τώρα καταλαβαίνω καλά. Τότε δεν καταλαβαίνω καλά. Όπως όλα τα παιδιά. Όπως όταν ήμουν 20 χρονών και έφυγε για τη Γερμανία, 40 χρόνια κάτσε στη Γερμανία. Τότε με χρειαζόταν. Έφυγα όμως. Η γυναίκα ήταν ζωή. Γιατί είχα κουραστεί κι εγώ. Αν και νομίζω ότι θα χαιρόταν που... Όχι, ποτέ δεν είπε άσχημη κουβέντα γιατί παιδάκι μου. Γιατί πάνω απ' όλα το δικό σας καλό θα είναι. Ναι, η μητέρα μου δεν ήθελε. Εκείνος είπε ως παιδάκι μου να πας. Να ζήσει μια καλύτερη ζωή. Να σας ευχαριστήσω ξανά για τη φιλοξενία. Να είσαι καλά. Για την κουβέντα που είχαμε Χάρηκα βοηθήσει πολύ πάρα που σε πολύ. γνώρισα. Δυστυχώς λυπάμαι πολύ που δεν μπόρεσα να σου πω πολλά. Νομίζω ότι είναι Πάνω αρκετά. σε αυτό το θέμα που σε ενδιαφέρει και εύχομαι και για το δικό σου μέλλον το καλύτερο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είσαι καλά και εσύ. Πολύ ωραία είμαστε.